γιατί επέλεξες να σπουδάσεις μηχανικός περιβάλλοντος, που είναι ένα επάγγελμα που εμπίπτει στον κατασκευαστικό τομέα. Η απόφαση μου να ασχοληθώ με τον τομέα της περιβαλλοντικής μηχανικής δεν ήταν μια στιγμή απόφαση, αλλά βασίστηκε τόσο στα δεδομένα της εποχής όπου η βιωσιμότητα και η πράσινη τεχνολογία έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας, όσο και στην ευαισθησία μου και τον ενδιαφέρον που είχα από μικρή ηλικία για τα οικοσυστήματα. Επιπλέον, η επιστήμη του μηχανικού περιβάλλοντος εμπερικλεί μέσα διάφορες επιστήμες, παρέχοντας στους απόφοιτους του κλάδου τη δυνατότητα να ασχοληθούν με διάφορες καινοτόμες τεχνολογίες, καθώς επίσης και να επιλύσουν διάφορα περιβαλλοντικά προβλήματα που ταλανίζουν τον πλανήτη.